Καλημέρα, καλημέρα. Εδώ είμαστε λοιπόν. Πρώτη μέρα Μπαλί. Ενθουσιασμένοι, κουρασμένοι μετά από πολύ ωραία πτήση. Πολύ ωραίες πτήσεις μάλλον. Αλλά νομίζω αυτό θα μας ανταμείψει. Τρώμε το πρωινό μας και ξεκινάμε για μια πολύ ενδιαφέρουσα και μεγάλη ημέρα. Good morning. How are you? Not too bad. Thank you. Thank you. Have a good day. Thank you. Μέσα στο ξενοδοχείο, ναός. Εντάξει, άνθρωποι είναι αλλού. Καθοδόν λοιπόν τώρα, πάμε να βρούμε τον οδηγό μας, γιατί ξεκινάει και η πρώτη ουσιαστικά μέρα της περιήγησης στο Μπαλί. Πάμε να τον βρούμε. Και φυσικά παντού να υπάρχουν εταιρείες ενοικίασης σκούτερ, πολύ δημοφιλές, μέσω μεταφοράς, μετακίνηση εδώ πέρα στο Μπαλί. Και ο οδηγός μας, αυτό είναι το αυτοκίνητο που θα μας μετακινήσει για σήμερα, βασικά και για τις επόμενες μέρες. Φτάσαμε λοιπόν στους οριζόνες, πήραμε το εισιτηριάκι μας και τώρα προχωράμε προς τα μέσα για την ξενάγηση. Αντριάννα, πού σε έχω φέρει, πού σε έχω φέρει? Στους οριζόνες, πέρα από τον υπέροχο περίπατο που απολαύσαμε, προσφερόταν και για πιο extreme δραστηριότητες, όπως και το zip line που δεν έχασα την ευκαιρία να δοκιμάσω. Φύγαμε! Ωρε φίλε! Τώρα! Συνεχίζουμε λοιπόν το tour μας εδώ στο Μπαλί και ήρθαμε στις Φυτείες Καφέ που έχει και δωρεάν γευσογνωσία και πάμε να περάσουμε την είσοδο. Αυτή είναι η βασική είσοδος και τώρα μας περιμένει και ο ξεναγός εδώ πέρα. Hello. Hello. Welcome to our plantation. Thank you. And then we take the skin off of that. Dry first and then skin. Yeah. How long does it take to be ready? Εδώ έχουμε τον ξεναγό και εδώ πέρα μπροστά μας είναι οι ριζοφυτείες, ξέρω, ανέφερα για καφέ αλλά αυτές είναι μέσα και εδώ πέρα μας εξηγούν όλη τη διαδικασία συγκομιδής αλλά και ότι βγάζουν ουσιαστικά, άμα δείτε, ένα προς ένα τον κάθε σπόρο. Yeah, and that's for the coffee. This is the coffee plant. Ah, okay. Yeah, you can see the beans. The small bits, yeah. Coffee normally in Bali we have two types of coffee, Arabica and Robusta. And this is for the Arabica. Arabica, okay. For the Arabica is like this, and for the Robusta. Εδώ πέρα είναι ο κόκκος του Αράμπικα. Οι δύο βασικές ποικιλίες που έχουν Αράμπικα και Ρομπούστα. Τότε έχουμε το ζωάκι που τρώει τους σπόρους και μετά από αυτά που βγάζει από τον οργανισμό του, από τα περιτώματά του, προκύπτει αυτός ο σπόρος και το βγάζουν και παίρνουν τον κόκκο του καφέ. Απίστευτο. Ο ορισμός του φρέσκου καφέ είναι εδώ πέρα, όπως καταλάβατε. Ο ορισμός όμως ο απόλυτος. Από τα περιτώματα του αυτού του ζώου, του λούακ, του τύπου εδώ πέρα που κρύβεται, δεν φαίνεται πολύ καλά τώρα. Παίρνεις λοιπόν εδώ πέρα τα περιτώματά του και φτιάχνεις το καφεδάκι σου. Πείτε μου τι πιο φρέσκο υπάρχει στον κόσμο. Εδώ σας έχω. Πάμε στα επόμενα. Yeah, this is we call the green bean. Yeah, and this is also for the roasting coffee. Εδώ είναι η διαδικασία επεξεργασίας των καρπών και πώς τους ψήνουνε εδώ μέσα, σε αυτό εδώ το σπιτάκι.
It's strong. Yeah. Για τις διάφορες for μίξεις health. των μπαχαρικών που έχουν. You just swallow or you. Για να δώσουν No. γεύση και άρωμα. Watch your head. Oh yeah. All right. Like a local one. Yeah, like the local and the hat. Yeah. Και τώρα τι κάνουμε? Roasting. Nice. You. Thank you. Yeah, it is. Oh yeah. It is. Okay. Okay, why not? Please. Θα κάνουμε και το άλλο εδώ, με το γουδί. Βλέπετε. Και έχουμε εδώ και το Μάντε, τον οδηγό μας, που μας βγάζει τις φωτογραφίες. Thank you. And your hat, of course. Okay, let's move on. We're about to taste coffee now, yeah? Yes. Do Awesome. you know this one? This is pandan. Pandan. Pandan is, I don't know, we make cake from this. You can smell Ah, it. yeah. You can smell it. Let's see. Oh yeah. Yeah. And we use this for the cakes, yeah? Yeah, for the cake. Nice. Okay. Good to know. Μιλάω και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Ελπίζω να μην σας μπερδεύω. Δεν νομίζω. Αλλά ναι. Πρέπει να συνεργαστούμε και λίγο με τους ντόπιους. Και ευτυχώς μιλάνε πάρα πολύ άλλα αγγλικά. Λοιπόν, ξεκινάει η γευσηνοσία. Εδώ βλέπετε τον κατάλογο. Και εδώ live αυτά που έχουμε να δοκιμάσουμε. Μια σειρά από καφέδες και τσάγια ή τσάι, όπως προτιμά καθένας. Και αυτός εδώ πέρα είναι ο καφές, ο οποίος είναι, λέει, πάρα πολύ δυνατός, οπότε σίγουρα δεν είναι με άδειο στομάχι. Έχουμε δοκιμάσει τα πάντα. Αυτό που μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση είναι ο μπαλινέζικος καφές, ο οποίος είναι πάρα πολύ δυνατός. Αλλά είναι υπέροχος και εννοείται χωρίς ζάχαρη. Και το άλλο που μου άρεσε πάρα πολύ είναι και το κακάο, το οποίο δεν είναι σαν το συνήθως που έχουμε. Τέλειο. Και αφού ήπιαμε και χορτάσαμε, συνεχίζουμε τώρα για να πάμε στο market του Ubud, στο κέντρο της πόλης, εκεί πέρα που μένουμε. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό το μέρος. Γεμάτο γεύσεις, γεμάτο εικόνες. Και μην ξεχνάτε ότι μπορεί να μας ακολουθείτε και στα social media, Facebook και Instagram, Travelers Conspiracy, για να δείτε όλο το περιεχόμενο που αναβάζουμε. Και αφού αφήσαμε πίσω ό,τι έχει να κάνει με φυτίες ρυζιού και καφέ, είμαστε σε ένα κεντρικό δρόμο του Ubud. Χαμός, ώρα αιχμής, πάρα πολύ αυτοκίνητο και θόρυβος, προφανέστατα. Και έχουμε έρθει για να τσεκάρουμε και την αγορά εδώ πέρα των ντόπιων. Και να βρούμε σουβενίρ και οτιδήποτε άλλο, τέλος πάντων έχει ενδιαφέρον. Πανικός. Μπορείτε να δείτε και μόνοι σας. Σχεδόν και σε κάθε σημείο του δρόμου, στο κέντρο κιόλας, αλλά και σε στενά, υπάρχουν μικροί ναοί. Και αυτό που παρατηρήσαμε ότι είναι σε κάθε σημείο, πέρα από το ότι έχει αυτά τους μικρούς ναούς, είναι ότι κάνουν καθημερινά προσφορές στον Θεό τους. Όπως μπορείτε να δείτε και εδώ πέρα που έχουμε τοπίσει σε πάρα πολλά σημεία. Είτε θα καίνε κάποια μυρωδικά, κάποια χόρτα, κάτι τέλος πάντων, όχι από αυτά που μπορεί να φανταστεί κανένας, άλλα χόρτα, αλλά δεν είναι εκεί το ζητούμενο. Ή θα δίνουν προσφορά και θα έχει μέσα σε ένα φύλλο μπαμπού ή μπανάνας, θα βρεις ρύζι. Περίεργο, αλλά είναι το σύνηθες αυτό σε καθημερινή βάση, παρακαλώ. Πολύ ενδιαφέρον. Όπως πολύ ενδιαφέρον είναι ότι έχουν δώσει πάρα πολύ έμφαση, ο θόρυβος που λέγαμε και νωρίτερα, στις χειροτεχνίες. Δουλεύουν εξαιρετικά πάρα πολύ το ξύλο και τα μπαμπού. Όλα αυτά τα μαγαζιά που ακολουθούν, που βρίσκονται και πίσω μου και απέναντι, δουλεύουν πάρα πολύ το ξύλο και έχουν απίστευτες, καταπληκτικές δημιουργίες. Και άλλος ένας ναός λίγα μέτρα πριν από τον άλλον. Ορίστε. Και εδώ πέρα η προσφορά στους θεούς τους ή στο Θεό τους, δεν ξέρω και πώς είναι, είναι και σημασία. Λοιπόν, πάμε παρακάτω.
καλοκαίρι. Η δουλειά φαίνεται, είναι απίστευτη. Πήραμε και λίγα σουβενίρ και συνεχίζουμε αυτή την βόλτα εδώ πέρα στο Ubud. Αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση καθώς περπατούσα εδώ πέρα στο κεντρικό δρόμο είναι αυτή η είσοδος που θα δείτε πίσω μου, που πιθανότατα υποδηλώνει τα σύνορα με κάποια άλλη γειτονιά που ξεχωρίζει από το υπόλοιπο κεντρικό κομμάτι. Πολύ ενδιαφέρον. Hello! Πέσαμε και σε αποκατάσταση σκεπής όπως βλέπετε. Και κάπως έτσι φτιάχνουν τις στέγες τους εδώ πέρα οι ντόπιοι. Απίστευτες εικόνες. Βρισκόμαστε σε ένα χώρο επεξεργασίας ασημείου, όπου και εδώ πέρα δημιουργούν και κοσμήματα. Πάμε τον να ανακαλύψουμε. Καλές οι βόλτες, καλά τα ψώνια. Οκ, και η φασαρία από το κεντρικό δρόμο. Αλλά νομίζω χρειαζόμαστε μια στάση να κάνουμε. Και έχω βρει κάτι καλό. Hello to you. Όπου κοιτάξτε είσοδο. Κοιτάξτε μέρος βασικά για να ράξεις να πιεις μπυράκι. Εδώ είναι, παντού το πρόμο. Γι' αυτό ακριβώς ήρθα. Γι' αυτό εδώ. Αυτό είναι. Και η επόμενη μας στάση εδώ πέρα στους καταράχτες, στο Takanangani, ή κάπως έτσι τέλος πάντων λέγεται το μέρος εδώ. Πάμε να το δούμε. Πήραμε και τα εισιτηριάκια μας και αφού διασχίσουμε αυτή την αγορά πάμε προς τους καταράχτες. Συνεχίζουμε λοιπόν προς τους καταράχτες τώρα. Έχει πάρα πολλά σκαλιά για να κατέβεις μέχρι εκεί. Όπως βλέπετε θέλει μια σχετικά καλή φυσική κατάσταση. Λίγο ακόμα έμεινε, τον βλέπω. Πάμε γιατί μάλλον θα παίξει και βουτιά. Η ώρα τώρα θα διασχίσουμε τη γυάλινη γέφυρα, που από ό,τι είδαμε και από τα reviews είναι εξαιρετική και έχει και φυσικά απίστευτη θέα. Τι φοράς? Βάζω τα καλύματα κι εγώ για να περπατήσουμε τη γυάλινη γέφυρα.
Αυτό το έχω βάλει ανάποδα, αλλά δεν πειράζει. Λεπτομέρειες. Ready? Yeah, Yes. Κοίτα κάτω. Εντάξει, έλα εδώ. Έλα να με πάρεις. Είναι συγκλονιστικό. Γι' αυτό το λέω έχουν τα καλυματάκια, γιατί ως το δυνατόν δεν χαράζεται το γυαλί. Κοιτάξτε θέα! Απίστευτο! Μόνο αυτό έχω να πω. Ο Ουλούν Ντανού Μπερατάν είναι ένας από τους πιο σημαντικούς Ινδουιστικούς ναούς και προσωπικά αγαπημένος μας. Φιλοξενείται σε συγκρότημα ναών όπου και βρίσκεται στις όχθες της λίμνης Μπερατάν, κοντά στην περιοχή Μπεντουγκούλ. Όπως βλέπετε, προβλεπόμενη ενδυμασία για το ναό. Φοράμε ένα παραδοσιακό ύφασμα, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, το οποίο ονομάζεται Sarong. Και με αυτό θα μπούμε μέσα στο ναό. Κολεξιόν 2024. Όλος δικός σας. Προβλεπέ. Ο Γκόα Γκάτζα ή αλλιώς το σπήλαιο των ελεφάντων χτίστηκε τον 9ο αιώνα. Η αρχιτεκτονική του έχει επιρροές τόσο Ινδουιστικές όσο και Βουδιστικές. Αποτέλεσε καταφύγιο διαλογισμού για τους μοναχούς της περιοχής. Στο μέρος που έχουμε έρθει φιλοξενούνται δύο είδων ναοί. Ο Ινδουιστικός που είδαμε πιο πάνω και έχουμε και έναν Βουδιστικό, τον οποίο πάμε να τον δούμε τώρα. Ήρθε η ώρα να αλλάξουμε λίγο εικόνες και παραστάσεις. Άρτια αφιχθείς σε ένα από τα τρία δημοφιλή νησιά Γκίλι, το Γκίλι Τραβανγκάν, το οποίο εξυπηρετείται μόνο από άλογα και ενοικιαζόμενα ποδήλατα. Δεν υπάρχει ίχνος αυτοκινήτου σε αυτό το νησί και πάμε να το ανακαλύψουμε μαζί. Περπατάμε τον κεντρικό δρόμο εδώ στο Γκίλι Τραβανγκάν, γεμάτο από κόσμο. Έρχονται πάρα πολλά σκάφη από το Μπαλί, τα speedboats που λένε, που είναι αρκετό κόσμο φυσικά. Οι εικόνες για την ώρα μας έχουν αφήσει κατενθουσιασμένους. Δεν μιλάμε για κάποιο νησί έτσι με κάποιες ιδιαιτερότητες, από την έννοια ότι περιμένεις κάτι τρομερό όσο αφορά τις υποδομές, αλλά σίγουρα ότι έχει να κάνει με νοικιαζόμενο, προσπαθούν να το κρατάνε σε ένα υψηλό επίπεδο από αυτά που τουλάχιστον που έχουμε διαβάσει και θα δούμε και εμείς σε λίγο το δωμάτιό μας. Το συγκεκριμένο νησί φημίζεται για την νυχτερινή του ζωή. Τα άλλα δύο νησιά απευθύνονται πιο πολύ σε οικογένειες ή σε ζευγάρια, έτσι τουλάχιστον όπως αν έχει αναφερθεί στα σχόλια. Εμείς είμαστε στο νησί θεωρητικά του πάρτι. Βέβαια εδώ έχουμε έρθει λίγο να χαλαρώσουμε και να πάρουμε έτσι μια ανάσα από το Ubud.
και να δούμε το λίγο κάτι διαφορετικό, όπως και φυσικά να δούμε θάλασσα. Γαλαζοπράσινα νερά λοιπόν και κατάλευκη άμμο θα συναντήσει εδώ στο Γκίλι Τραμαγκάν. Έχει και βόλτα και με πειρατικό. Τι άλλο θέλετε? Τι άλλο θέλετε, πείτε μου. Τα πάντα σας δείχνω. Και για όποιον πεινάει και πιθανότατα είναι τολμηρός, αν δεν θέλει κάτι πιο fancy, έχει και αυτές εδώ πίσω μου τις κλασικές καντίνες που μπορείς να προμηθευτείς διάφορα αναψυκτικά, φαγητά και ούτω καθεξής. Όπως βλέπετε, η χρήση που κάνουν στα άλογα και στα κάρα δεν είναι μόνο για να μεταφέρουν τον κόσμο, αλλά και για προσωπικές τους εργασίες. Λοιπόν, δίψασα τώρα. Είναι η ώρα να πάμε να πιούμε ένα ωραίο καφεδάκι σε ένα πάρα πολύ ωραίο σημείο. Λίγα μέτρα από τον κεντρικό δρόμο και η εικόνα αλλάζει άρδιν. Βλέπουμε πολύ φτωχικές κατοικίες, βλέπουμε σκουπίδια, μπάζα σε διάφορα μέρη, όπως εδώ. Και είδαμε και δυστυχώς άσχημες καταστάσεις όσο αφορά την εκμετάλλευση των ζώων, των αλόγων που χρησιμοποιούνται για τη μεταφορά των τουριστών. Έτσι και αποφασίσαμε εμείς να μην συμμετέχουμε σε αυτό. Μιας που τα ζώα τα έχουν να εργάζονται ακατάπαυστα, δίχως να τους έχουμε δει για την ώρα, όση ώρα περιπλανόμαστε στο Γκίλι, στο Τραμαγκάν, να τα ποτίζουν. Είναι απίστευτο. Και είπαμε ότι δεν θα δώσουμε το παραμικρό ρούπι σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν θα τους υποστηρίξουμε με αυτόν τον τρόπο την οικονομία. Το βρίσκουμε απαράδεκτο. Φτάσαμε λοιπόν στο δωμάτιο. Εδώ θα μείνουμε για απόψε, για αυτή τη μία νύχτα που έχουμε έρθει, και πάμε να το δούμε μέσα πως είναι. Hello. Εδώ είναι η πισίνα. Our host. Thank you so much. Φυσικά βγάζουμε παπουτσάκια. Και αυτή είναι το δωμάτιο, η βίλα που θα μας φιλοξενήσει απόψε. Φαίνεται πολύ καλό. Τιμή δεν αναφέρω καν, ψάχτε το να δείτε. Πάντως καμία σχέση με ό,τι έχουμε συνηθίσει γενικότερα στην Ευρώπη. Και εδώ το staff. Hi! Το staff, η κοπέλα εδώ πέρα είναι και αυτή, δουλεύει εδώ. Όχι, πλάκα κάνω, η αδελφή μου είναι. Thank you. Terima kasih. Oh, sama-sama. Πολύ φιλόξενος λαός. Αυτό είναι το ένα δωμάτιο. Και κάπου εδώ πέρα μόνο οδηγεί και στο μπανάκι. Για να το δούμε και αυτό αφού ήρθαμε μέχρι εδώ. Και το μπάνιο με δικό του κήπο. Λοιπόν, αυτά για την ώρα. Συνδεόμαστε σε λίγο πάλι, γιατί έχουμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας εδώ στο νησί και για να πάμε κάπου σε ένα εξαιρετικό μέρος με απίστευτο ηλιοβασίλεμα ακούσαμε. Για να δούμε. Κλείνουμε. Πάμε τώρα στην παραλία. Επιστρέψαμε. Ελπίζω να προλάβουμε, γιατί έχει έτσι λίγο μια σκοτεινιά ο δρόμος. Αμάν μας την πέσαν και τα άλογα, κάτι ακούω.
από ένα λίγο πιο επαρχιακό δρόμο. Είχαμε εδώ και συναντήσεις με ντόπιους. Ελπίζω να προλάβουμε να το δούμε, γιατί έχω χωθεί λίγο, έχει και μια σκοτεινιά, είναι λίγο περίεργος ο καιρός σήμερα. Νωρίτερα από το Ubud που ήρθαμε έβρεχε, παρόλα αυτά think positive. Και ελπίζω όλα να πάνε καλά. Κοιτάξτε όμως μέρος. Πάρα πολύ ωραίο. Να τρέξω να προλάβω και τους άλλους. Έχει και σημείο όποιος θέλει και ενδιαφέρεται και έρθει ποτέ εδώ να κάνει και υπασία. Η επιλογή είναι δική σας. Επιστροφή στον πολιτισμό και όπως βλέπετε προλάβαμε και το ηλιοβασίλεμα. Νομίζω μετά από αυτό το υπέροχο ηλιοβασίλεμα αξίζει και μια βολτούλα εδώ πέρα στα παραθαλάσσια μαγαζιά να χαζέψουμε λίγο. Έχει πάρα πολλά beach bar, έχει πάρα πολλά έτσι street food με έτοιμα γεύματα όπως εδώ απέναντι. Hi brother. Hi, how are you? I'm not too bad, thank you. Και έχουν από γρήγορα snack μέχρι πιο κάτω και κανονικά εστιατόρια φυσικά. Και φυσικά όλα τα μαγαζιά με μουσική να γκρουβάρουν full. Όπως αυτό εδώ. Και DJ και φωτιές. Βασάρα, έτσι. Οπότε άλλη μια πρόταση από